Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιάννης Καταπαδόπουλος, κριτικός κινηματογράφος του Αθηνόραμα. Σας μιλάω από τα γραφεία του περιοδικού στο κέντρο της Αθήνας και αυτό είναι ένα βιντεάκι για το Cine Club Bon Amour της Unifrance, όπου διάφοροι δημοσιογράφοι από όλο τον κόσμο προτείνουμε σε εσάς γαλλικές ταινίες που κυκλοφόρησαν πρόσφατα για να τις δείτε από την θαλπορή του σπιτιού σας μέχρι να ξανανοίξουν οι κινηματογράφοι. Οι τρεις ταινίες σας προτείνω εγώ, όλες πρόσφατες, που σχετικά πρόσφατα επίσης κυκλοφόρησαν σε διάφορες πλατφόρμες στην Ελλάδα, είναι οι εξής. Η πρώτη είναι η ταινία «Οι Αόρατες», Les Invisibles, του Louis Gillian Petit, η οποία υπάρχει στο on demand της Cosmote TV για τους συνδρομητές της υπηρεσίας αυτής. Είναι μια υπέροχη γλυκύτατη κοινωνική σάτυρα, η οποία αφορά μια παρέα από κοινωνικές λειτουργούς, οι οποίες βρίσκονται αντιμέτωπες με το κλείσιμο μιας υποδοχής αστέγων στην οποία εργάζονται και δουλεύουν σκληρά για να φροντίζουν αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίες με αφορμή το κλείσιμο αυτής της δομής αναγκάζονται να βρουν καινούριους τρόπους ώστε να βοηθήσουν αυτούς τους ανθρώπους να μην μείνουν στον δρόμο. Είναι μια ξεκαρδιστική κομμωδία και μάλιστα μερικές από τις γυναίκες που πρωταγωνιστούν έχουν υπάρξει στην πραγματικότητα σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση στο παρελθόν. Έπειτα, στην πλατφόρμα του Sinobo μπορείτε να βρείτε μία από τις τελευταίες ταινίες της Ανιές Βαρντά, συγκεκριμένα την ταινία «Πρόσωπα Ιστορίες», που ήταν υποψήφια για Όσκαρ καλύτερου ντοκιμαντέρ, την σκηνοθετεί η Ανιές Βαρντά με τον Ζεάρ. Ένα υπέροχο φιλμ πάνω στην ιδέα της δημιουργικότητας και πώς ο κόσμος γύρω μας μπορεί να γίνει όμορφος μόνο και μόνο χρησιμοποιώντας τη δική μας φαντασία για να τον δούμε διαφορετικά. Και η τελευταία ταινία που έχω να προτείνω εγώ, ξανά στο Sinobo, είναι η τελευταία μέχρι τώρα του Μίκαελ Χάνεκεν, ενός του αυστριακού δημιουργού, ο οποίος βέβαια έχει γυρίσει το Happy Ends, μια γαλλόφωνη παραγωγή, με ένα φανταστικό cast που περιλαμβάνει μεταξύ άλλων τον Ζολί Τρεντινιά, και είναι μια ιδιαίτερη μαύρη κομμωδία με ηρωνικό χιούμορ, που αφορά τα ένοχα μυστικά μιας μεγαλωστικής οικογένειας και πώς αυτή η οικογένεια διαφορεί για όσα την περικλείουν και πόσα πραγματικά προβλήματα συμβαίνουν στον κόσμο, αλλά αυτή φαίνεται να μην καταλαβαίνει καθόλου τι συμβαίνει. Αυτά από μένα. Μην ξεχάσετε να βλέπετε γαλλικό σινεμά και να παρακολουθείτε τη Unifrance.